Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω πήγα στο μόλ της Λέμεσου και ήρθα να αγοράσω ένα πράγμα. Μιλάμε για τις φασαριές, περιμένω να φάω, ας ξεκινήσει. Έχω φέρει ένα πράγμα που αγόρασα από εδώ. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα unboxing μαζί και θα το δούμε. Μπορείτε να γράψετε στα σχόλια, βασικά δεν ξέρω, νομίζω θα μπορείτε να γράψετε στα σχόλια την άποψή σας, άξιζε ή όχι. Ας ξεκινήσει το unboxing μας. Στα χέρια μου έχω ένα stitch σε φάση πιο cool. Γράφει εδώ Miniso Gen Z Street που φορούν ρούχα και περίεργα. Ζούμε τι μπορεί να μας τύχει τώρα. Αυτές είναι οι επιλογές. Ελπίζω να μου τύχει κάτι αγοριστικό. Μ' αρέσει. Μπορεί να είναι κοριτσιστική κάποια, αλλά έχουν ωραία ρούχα. Οπότε είπα να το ανοίξω. Παρά λαμπού που ήταν 95 ευρώ στο Powder Shop, είπα να το πάρω αυτό που είναι και πιο οικονομικό. Οκ. Αρχικά πάνω βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό. Το βγάζουμε. Και μετά βλέπουμε αυτό εδώ. Ούψ. Πήρα λάθος λωρίδα, τέλεια. Οκ, εδώ ανοίγουμε με τη λωρίδα. Λοιπόν, να δούμε τι μας έχει τύχει. Ανοίγουμε σιγά σιγά και βλέπουμε αυτό. Τώρα λοιπόν, ας το ανοίξουμε να δούμε τι μας έχει τύχει. Λοιπόν, έτσι, Δεν ξέρω τι μου έχει τύχει. Θα δούμε τώρα. Λοιπόν, αρχικά θα πρέπει να το βγάλω αυτό. 2 λεπτάκια. Το εδώ, οκ. Και είμαστε σε αυτή τη φάση. Το βγάζουμε αυτόν το... Είναι η ώρα της αλήθειας. Να δούμε. 2 λεπτάκια. Θα πρέπει να σταματήσω το βίντεο για κάτι δευτερόλεπτο για να μπορέσω να ανοίξω. Τώρα βρήκαμε αυτό μέσα, το stitch, το λουράκι του. Αυτός μας έχει τύχει. Ευτυχώς μας έτυχε ένας ωραίος, μας έδωσε και λίγες από αυτά. Ευτυχώς μας έτυχε ένας από τους αγορίστικους και όχι αυτούς που είναι για τα κορίτσια. Καλή σας μέρα. Γεια, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.